Κάποια στιγμή παλιότερα σε ένα σεμινάριο που βρισκόμουν, έγινε η εξής ερώτηση. Αν σήμερα σε διώξουν από τη δουλειά σου, οι οικονομίες που έχεις στην άκρη, για πόσο καιρό θα σε βγάλουν? Οι περισσότεροι Έλληνες που συζητώ έχουν ένα μαξιλάρι για περίπου 1-2 μήνες. Αυτό είναι πραγματικά τρομακτικό. Δουλεύεις χρόνια, μοχθείς, κοπιάζεις και μέσα σε λίγες μόλις ημέρες ή εβδομάδες μπορείς ξαφνικά να βρεθείς στο 0. Η αλήθεια είναι ότι πολλά χρόνια πριν, ευτυχώς βρήκα έναν τρόπο να μπορώ να δουλεύω για το εισόδημά μου και να βάζω τη δουλειά μου να δουλεύει για μένα. Καταλαβαίνεις ότι αυτό με βγάζει έξω από το Matrix του χρόνος για χρήμα και δεν πληρώνομαι για τον χρόνο που δίνω σε μια δουλειά, αλλά για τα αποτελέσματα που μπορώ να δημιουργήσω και να δημιουργούνται χωρίς εμένα. Στείλε μου τη λέξη ασφάλεια αν αυτό που σε ταλαιπωρεί περισσότερο είναι το να δουλεύεις για να νιώθεις ασφαλής και όχι να δημιουργείς τη δική σου ασφάλεια, κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε πραγματικά μαζί.